Έμαθες πότε θα πάμε σε εκλογές? Έμαθα. Έμαθες αν είναι κουρασμένος ο Καραμανλής? Έμαθα. Έμαθες τι γίνεται με το Καποδίστριας 2? Έμαθα. Έμαθες τίποτα για τις πιστωτικές κάρτες? Έμαθα. Αλλά πώς τα έμαθες όλα αυτά? Από το πρωί καφέ πίνουμε. Βλέπω πρωινιάτικα. Θέλεις να έχεις έγκυρη ενημέρωση χωρίς περιττά λόγια? Θέλεις να μαθαίνεις αυτά που συμβαίνουν την ώρα που συμβαίνουν? Θέλεις να ξεκινάς τη μέρα σου γνωρίζοντας τι θα συναντήσεις μέσα στην ημέρα? Θέλεις να ξέρεις τι κρύβεται πίσω από τις λέξεις? Θέλεις να μαθαίνεις τι συμβαίνει στην πολιτική σκηνή αλλά και στην τοπική αυτοδιοίκηση? Αν θέλεις να βρίσκεσαι πάντα μέσα στα γεγονότα, ξύπνα πρωινιάτικα και συντονίσου στο Άττικα.